Που είπαμε θα κάνουμε τη συγκέντρωσή μας, ενωμένοι όλοι μαζί. Ένα μπλοκ. Στη γωνία Συγκρού και Θανασίου Διάκου. Εκεί είπαμε θα μαζευτούμε, ειρηνικά μαζευτήκαμε και ρίξαμε τους προβοκάτορες. Εμείς θα γυρίσουμε πίσω στο σημείο της συνάντησής μας. Είναι ποτισμένο με αίμα ελληνικό. Είναι ποτισμένο με αίμα ελληνικό. Το φανικό που πήρε. Πάρτε το μνημόνιο και φύγε τα μπούσου. Πάρτε το μνημόνιο και φύγε τα μπούσου. Λαός ενωμένος, ποτέ νικημένος. Λαός ενωμένος, που πήραμε το καθολικό. Είναι ποτισμένο με αίμα ελληνικό. Είναι ποτισμένο με αίμα ελληνικό. Έρχεται εδώ εκπροσωπώντας την αγρασία μας και ζητώντας από τον ελληνικό λαό, χαμογελώντας, να κάνει περισσότερες θυσίες. Αλλά ο ελληνικός λαός ήδη είναι νεκρός. 4.000 είναι εκείνοι που αυτοκτόνησαν γιατί δεν άντεξαν. 1.800.000 οι άνεργοι. Κάθε μέρα κλείνουν μαγαζιά. Άνθρωποι βρίσκονται χωρίς δουλειά. 250.000 παιδιά δεν έχουν να φάνε. Και συνεχίζουν να μιλάνε για στοιχήματα και για νέα μέτρα, αντιμετωπίζοντας δεν είναι τον ευρώ που είναι ύφεση. Την ύφεση που ήδη φέρει. Ο κύριος Σαμαράς, συνεχίζοντας την πολιτική του Παπανδρέου, ανοιχτός ένας τον άλλο. Φτάνουν στο σημείο, σε μια ειρηνική διαδήλωση, να φέρουν τους προβοκάτορες, όπως τους δίδαξαν να χτυπήσουν Έλληνες βουλευτές, να ρίξουν χημικά σε Έλληνες βουλευτές και στον ελληνικό λαό χωρίς να υπάρχει καμία πρόκληση. Αυτό θέλουν να τους αντιμετωπίσουμε εκτός από την Βουλή και στο πεζοδρόμιο. Είμαστε στο πεζοδρόμιο εμείς ειρηνικά, καλώντας τον ελληνικό λαό ενωμένο, να πατήσουμε σε αυτή την ξένη κατοχή. Στην ξένη κατοχή που υπηρετεί η εξωτερική του. Είμαστε πολλοί, είμαστε ανεξάρτητοι.